Κυριακή του Πάσχα, 11.30 ώρα το πρωί. Δεν κυκλοφορεί άνθρωπος στη λεωφόρο Αγγέλου Μεταξά. Στην πιο κεντρική λεωφόρο της Γλυφάδας. Λεωφόρος Λαμπράκη, 11.30 το πρωί. Κυριακή του Πάσχα. Μια εικόνα τα λέει όλα. Συνέχεια του οδηπορικού μας στη λεωφόρο Αγγέλου Μεταξά. Θαυμάστε τη Γλυφάδα. Η περίφημη πλατεία Εσπερίδων άδεια κι αυτή. Χωρίς ζωή, ανήμερα του Πάσχα. Να και η Ζησιμοπούλου, η καρδιά της πόλης, άδεια κι αυτή 11 η ώρα το πρωί. Να και η Λαζαράκη, έχει κανείς να πει τίποτα? Ίδια εικόνα και στην περίφημη παραλιακή μας διαδοχού Παύλου. Το ίδιο συμβαίνει και στην παραλία της Τρέτης Μαρίνας. Και η ώρα είναι 11.30, 12 παραδέρωτο. Κυριακή του Πάσχα.